Γεια σας φίλοι και φίλες, με λένε Νίκο και είμαι 11 χρονών. Γεια σας αγόρια και κορίτσια, εγώ είμαι ο Γιάννης και θα σας δείξουμε το παιχνίδι Tic Tac Boom. Φέρτο. Να το. Παίζει μπορείτε να το παίξετε 2 άτομα και πάνω, αλλά θα σας δείξουμε μετά τη συνέχεια τι θα γίνει. Να, βλέπετε, είναι τα ζάρια, περιμένω να φέρω και το ζάρι. Να ζάρι, να το τικ που λέει τα γράμματα δεν πρέπει να χρησιμοποιούνται στην αρχή της λέξης. Το tic-tac, τα γράμματα μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε οποιαδήποτε σημείο της λέξης. Και το boom, τα γράμματα δεν πρέπει να χρησιμοποιηθούν στο τέλος της λέξης. Πάμε να παίξουμε. Έχουμε 2 ευκαιρίες ο καθένας. Όσες θέλετε βάζετε ευκαιρίες ή μπορείτε και μία. Μερικοί, όσες θέλετε. Εμείς τα βάζουμε 2 γιατί είμαστε λίγα άτομα. Ναι. Και ρίχνει σχεδόν πάντα το μικρότερο σε μεγαλύτερο. Και ρίξε Γιάννη. Και τυχαίνει το τικ. Το τικ. Εδώ πέρα. Το τικ. Και λέει δεν πρέπει να χρησιμοποιούνται στην αρχή της λέξης. Πάμε να παίξουμε. Παίρνω από εδώ. Το ξι. Δεν πρέπει να χρησιμοποιηθεί το ξι στην αρχή της λέξης και μπορούμε να το κάνουμε και x. Όταν έχει αυτή η γραμμή μπορούμε να τα γυρίσουμε. Για πάμε. Για να θες με το ξι ή με το x. Με το ξι. Εδώ πέρα η βόμβα υπάρχει ένα κουμπί και όταν την παίρνουμε τη βόμβα δεν έχει μέσα μπαταρίες και πρέπει να τις αγοράσουμε εμείς και παίρνει α. Άμα θέλουμε να την ανοίξουμε δεν την τραβάμε από το σκηνή, έχει εδώ πέρα ένα κουμπί και το πατάμε. 1, 2, 3. Άρχισε. Ταξί. Ταξιδόμος. Δεν υπάρχει. Αυτή η λέξη δεν υπάρχει, δηλαδή πάλι ό,τι την γράφουμε. Ταξίδι. Πράξη. Πράξεις. Το είπα. Πράξεις, εσύ πες Δεν έχει πράξεις. σχέση. Είναι λίγο δύσκολο. Τώρα εγώ βγήκα. Άμα ήμασταν 3 άτομα, θα έβγαινα εγώ και θα έμεινε το ένα άτομο και το άλλο άτομο. Να το ξαναπαίξουμε. Ας αρχίσουμε. Εσύ αρχίζεις. Εγώ αρχίζω τώρα. Ρίχνω και το tic-tac. Δηλαδή μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε όπου θέλουμε. Να το, tic. Άντε, πάμε να το δούμε. 1, 2, 3. Είναι το ρία. Και ωραία να το κάνουμε σε... Είναι λίγο... Κρύα. Μπόμπα ρε η μπόμπα. Δηλαδή άμα είμαστε 3 άτομα εγώ θα έμενα το ένα άτομο με εμένα. Τώρα Θα παίξουμε το τελευταίο παιχνίδι. επειδή κέρδισαμε εγώ και είμαστε ένα. Τώρα Πρέπει να να- δούμε ποιος θα κερδίσει από τους 2. Και ο καθένας. Όχι, δεν τη βάζουμε πίσω. Εδώ τη βάζουμε τώρα. Το Την κρατάμε λίγο. και ετοιμάσαι, ρίξε το ζάρι. Τι. Να, τώρα να σας δείξω. Θα να κάτι έτσι. Τι είναι να
τα γράμματα δεν πρέπει να χρησιμοποιούνται στην αρχή της λέξης. Εννοείται, ας πούμε, μας βγει μια λέξη, δεν πρέπει να χρησιμοποιείτε εκείνο το γράμμα που θα βγει, δεν πρέπει να χρησιμοποιείτε στην αρχή της λέξης. Πάμε. Άντε, πάρε μια. Και είναι η αρώ. Άντε. Άρχισε. Πάρω εγώ. Θα πάρω. Έχασε. Θα πάρω, Η μπόμπα, δεν γίνεται, Νίκο, η θα μπόμπα πάρω. γίνεται. Η μπόμπα είναι τα δευτερόλεπτα της από 10 μέχρι 60 δευτερόλεπτα. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Θα σας δείξουμε και άλλα παιχνίδια, το ναι ή όχι και άλλα επιτραπέζια. Γεια σας φίλοι και φίλες, Γεια σας αγόρια και κορίτσια. Να κάνετε like. subscribe και γράψτε Skype, γράψτε πράγματα και γεια σας.